Ακόμα ένα χειριστήριο από την Gamesir έχω εδώ μπροστά μου και αυτό εδώ πέρα είναι το καινούριο Gamesir H5 Lite Type-C USB χειριστήριο. Λίγο διαφορετικό από τα υπόλοιπα που έχουμε δει στο παρελθόν από την Gamesir. Ένα οικονομικό χειριστήριο, το οποίο νομίζω μπορείτε να το βρείτε γύρω στα 40-45 ευρώ, ίσως και λιγότερο, αναλόγως από που θα το αποκτήσετε. Αυτό λοιπόν έρχεται σε μια συσκευασία η οποία είναι πολύ τυπική μέσα και έχει ένα manual μέσα στο κουτί και έχει και κάτι ανταλλακτικά που μπορείς να χρησιμοποιήσεις, τα πλαστικά αυτά εδώ πέρα, τα οποία ουσιαστικά μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις για να αλλάξεις αυτά που είναι ήδη προεγκατεστημένα. Εγώ έχω βάλει τα πιο λεπτά και τι πετυχαίνεις με αυτά εδώ πέρα? Ουσιαστικά, άμα βάλεις πιο λεπτά, μπορείς να βάλεις κατευθείαν το κινητό σου πάνω, γιατί είναι χειριστήριο για κινητό, μαζί με τη θήκη. Όταν ήρθε, είχε τα πιο χοντρά, αυτά εδώ, τα οποία βγαίνουν πάρα πολύ εύκολα ουσιαστικά, το παίρνεις από εδώ και τα αφαιρείς. Αυτό είναι το μεσαίο, ας πούμε, επίπεδο. Αυτά ήταν τα πιο χοντρά, τα οποία τα βάζεις από εδώ, για να κρατάνε λοιπόν το κινητό σου στη θέση του. Τώρα, για παράδειγμα, εγώ έχω χρησιμοποιήσει και το Xiaomi Mix Flip, το οποίο το έχω με τη θήκη πάνω, η οποία δεν είναι πάρα πολύ χοντρή βέβαια και μπορεί στην προκειμένη περίπτωση να χωράει. Θα δούμε τώρα. Όχι, βλέπεις εδώ, με τα χοντρά πάνω, ακόμα και να το βάλω, στην πραγματικότητα δεν ενεργοποιείται το χειριστήριο, γιατί δεν μπαίνει η Type-C η θύρα μέσα τελείως. Θα πρέπει να βγάλω τη θήκη. Άμα δεν θες να βγάλεις όμως τη θήκη, παίρνεις τα πιο λεπτά, τα μεσαία ας πούμε, βγάζω αυτά εδώ πέρα και βάζω αυτά που είχα ήδη τοποθετήσει και τώρα βλέπεις ότι μπήκε τελείως μέσα και ενεργοποιήθηκε το χειριστήριο, πήρε ρεύμα. Το χειριστήριο λοιπόν είναι Type-C USB, δεν είναι Bluetooth. Η θύρα Type-C που έχει εδώ στο πλάι, ουσιαστικά αυτή εδώ, έχει και παίζει λιγάκι πάνω κάτω για να μπορέσει να βάλεις το τηλέφωνο πάρα πολύ εύκολα μέσα. Οπότε εγώ κρατάω τα συγκεκριμένα, υπάρχουν και ακόμα πιο λεπτά που είναι τελείως φλίδα, αυτά εδώ. Είναι τελείως φλίδα, άμα θέλεις να βάλεις και τηλέφωνο με ακόμα πιο χοντρή θήκη. Και μπαίνει ακόμα και με την πιο χοντρή θήκη που έχω. Βέβαια τώρα εδώ πέρα δεν χωράει γιατί βρίσκει το τηλέφωνο εδώ από πίσω. Αλλά το γεγονός ότι είναι έτσι σχεδιασμένο και είναι πολύ λεπτό αυτό εδώ πέρα το κομμάτι που έχει το χειριστήριο, επιτρέπει ακόμα και σε τηλέφωνα όπως είναι το Xiaomi το 14 Ultra που έχει πάρα πολύ χοντρό κάμερα bump πάνω, εδώ να μπει μέσα χωρίς το παραμικρό θέμα και να μπορέσει να το λειτουργήσεις κανονικότατα. Το μαγκώνει καλά, βλέπεις εδώ ουσιαστικά οριακά ακουμπάει αυτό εδώ το κομμάτι του χειριστηρίου πάνω στο camera bump και μπορεί να τοποθετηθεί τουλάχιστον χωρίς τη θήκη. Βέβαια τώρα που δεν έχω βάλει τα πολύ λεπτά εδώ είναι κενό και στηρίζεται μονάχα στην Type-C τη θύρα, οπότε πρέπει να βάλω τα πιο χοντρά στην προκειμένη περίπτωση, αλλά έχει αρκετές δυνατότητες τέλος πάντων άμα θέλεις να παραμετροποιήσεις το πώς συνδέεται το χειριστήριο. Εντάξει, θα βάλω τα μεσαία τώρα που είναι τα πιο βολικά. Το ίδιο το χειριστήριο ανοίγει πάρα πολύ, πάνω από 21, 213 χιλιοστά νομίζω, μπορεί να χωρέσει ακόμα και κάποιο μικρό tablet, 8 tablet, δεν έχω εγώ για να δοκιμάσω, αλλά ανοίγει πραγματικά πολύ, πολύ περισσότερο σε σχέση με άλλα χειριστήρια που έχω δει από την Gamesir και μπορεί να βάλεις ακόμα και μεγαλύτερο κινητό ή tablet τέλος πάντων. Και το καλό είναι σε σχέση με άλλα που έχουμε δει στο παρελθόν, μοιάζει περισσότερο το design του με το Galileo. Δεν είναι τόσο μεγάλο βέβαια, είναι αρκετά μικρό, γιατί έχει ωραία grips. Έχουν εδώ πέρα, δεν είναι flat όπως είναι τα υπόλοιπα που έχουμε δει, το H2 που είναι flat τελείως σαν του Switch. Έχουν μικρά grips. Βέβαια είναι κοντό, τα χέρια μου όπως τα αγκαλιάζω εξέχει από κάτω, φεύγουν εδώ πέρα αυτά τα δάχτυλα, δεν μπορούν να στερεωθούν πολύ εύκολα, πρέπει να τα στριμώξω. Ακόμα και έτσι όμως είναι πάρα πολύ βολικό και έχει πάνω ουσιαστικά όλα τα απαραίτητα πλήκτρα, έτσι, τα οποία είναι μεμβράνης και τα ABXY. Όπως μεμβράνης είναι και τα L1 RB, το στον πάνω τα λέει εδώ πέρα, RT, LB, LT, τα οποία είναι και αυτά μεμβράνης και δεν κάνουν και καθόλου θόρυβο. Είναι πολύ βολικό αυτό το γεγονός ότι δεν κάνουν καθόλου θόρυβο. Οπότε μπορείς να παίζεις και το βράδυ χωρίς να ενοχλείς τους γύρω σου, χωρίς να είναι κλίκι. Οι σκανδάλες πίσω δεν είναι αναλογικές, είναι ψηφιακές. Οπότε σε παιχνίδια που χρειάζεσαι αναλογικές σκανδάλες δεν θα δουλέψουν σωστά. Είναι δηλαδή μόνο 0 ή 100% είναι απενεργοποιημένο, είναι ενεργοποιημένο και συνδέεται με Type-C USB όπως είπαμε με το κινητό σου. Δουλεύει και με Android τηλέφωνα και με iOS τηλέφωνα. Μπορεί να δουλέψει και με το Switch, αλλά με το Switch πρέπει να βάλεις καλώδιο για να το συνδέσεις με καλώδιο. Ακόμα και στο PC, ας πούμε, δεν είναι και πάρα πολύ βολικό. Αν έχεις ένα καλώδιο που μπορεί να το χρησιμοποιήσεις, εντάξει, OK. Και έχει και pass-through θύρα Type-C USB, η οποία ουσιαστικά είναι για να φορτίζει το τηλέφωνο την ώρα που το έχεις πάνω
αυτό δουλεύει μονάχα για αυτό το λόγο, δεν δουλεύει δηλαδή για να το συνδέσει με κάποια άλλη συσκευή. Αυτή η θύρα που έχει εδώ στην αριστερή πλευρά από κάτω, μόνο από εδώ γίνεται η σύνδεση Type-C USB. Έχει και δύο πλέον πλήκτρα πέρα από τα κλασικά, το settings και το options, ας πούμε, τα δύο κλασικά πλήκτρα που έχουμε σε όλα τα χειριστήρια. Ακολουθεί διάταξη Xbox ουσιαστικά. Έχει το πλήκτρο το Gameser και έχει και το πλήκτρο το Mode, τα οποία μπορεί να τα χρησιμοποιήσει για να κάνει κάποιες αλλαγές. Όσον αφορά στους μοχλούς, αυτή είναι Hall Effect μοχλή. Είναι αρκετά σκληρή, τους νιώθω πολύ ωραία. Είναι μικρή, δεν είναι πολύ μεγάλη, όπως είναι για παράδειγμα στο Galileo, αλλά κάνουν καλά τη δουλειά τους και έχουν και, είπαμε, είναι Hall Effect, οπότε δεν πρόκειται να έχει θέμα να γίνει drifting στην πορεία, να χαλάσουν δηλαδή. Θα βάλω πάνω το τηλέφωνο για να το συνδέσω. Όταν το βάλεις σε συσκευή iOS, δεν μπορεί να εγκαταστήσει την εφαρμογή της GameSeed που υπάρχει. Δεν υπάρχει ουσιαστικά για το iOS, είναι μονάχα για το Android, οπότε όπως το παίρνεις έτσι μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και όποιες αλλαγές θα κάνεις, θα τις κάνεις κατευθείαν με τα πλήκτρα, άμα θες να κάνεις κάποιες αλλαγές. Όμως αν έχεις Android τηλέφωνο, όπως έχω εγώ τώρα εδώ, μπορείς να χρησιμοποιήσεις την εφαρμογή της GameSeed για να κάνεις την δουλειά σου. Υπάρχει και μια δεύτερη εφαρμογή, το Game Hub, το οποίο έχει ξεκινήσει εδώ και αρκετό καιρό και μπορεί να το χρησιμοποιήσεις ούτως ή άλλως. Απλά είναι βολικό να το βάλεις άμα έχεις GameSeed χειριστήριο, όπως είναι αυτό εδώ πέρα, που σου επιτρέπει να κάνεις πολλά πράγματα. Κοίτα εδώ πέρα πόσο ωραία έχει τοποθετηθεί και υπάρχει κενό από τις κάμερες όσον αφορά όταν βάζω το συγκεκριμένο τηλεφωνάκι. Δουλεύει μια χαρά. Είναι αρκετά μακρύ, γιατί είναι μακρύ και το τηλέφωνο, αλλά είναι μια χαρά λειτουργία για να μπορέσει να δουλέψει. Πάμε να δούμε λίγο την εφαρμογή της GameSeed και βλέπεις το χειριστήριο, το έχει δει το χειριστήριο εδώ και μπορείς να κάνεις κάποιες αλλαγές, gamepad test, να δεις πώς δουλεύουν τα πλήκτρα σου και εδώ πέρα στο σταυρό είναι μεμβράνης. Βλέπεις πώς δουλεύουν αυτά όλα τα πλήκτρα, κανονικότατα. Εμφανίζονται όλα εδώ. Μπορείς να αλλάξεις τα πλήκτρα, να τα κάνεις Xbox Layout ή Switch Layout. Μπορεί να το κάνεις και με το πλήκτρο M αυτό, άμα θέλεις, πατώντας το με έναν συνδυασμό. Αλλά εμείς κρατάμε το ABXY και όχι το ανάποδο BAYX του Switch. Joystick Settings, να δεις πώς δουλεύουν αυτά εδώ πέρα, να φτιάξεις που είναι το Dead Zone, ας πούμε, να το ρυθμίσεις από εδώ. Μπορείς να κάνεις Restore to Defaults, τα πάντα όλα από εδώ μπορείς να τα αλλάξεις. Είναι συνδεδεμένο λοιπόν εδώ. Να δεις και το manual από εδώ μέσα, να το αναβαθμίσεις και το firmware, αλλά δεν χρειάζεται γιατί έχω το τελευταίο firmware. Τι άλλα πράγματα μπορείς να κάνεις? Μπορείς επίσης να ενεργοποιήσεις κατευθείαν ένα mode, πώς το λένε, turbo mode, κρατώντας πατημένο το M και το πλήκτρο που θες να είναι turbo, για παράδειγμα αυτό και αυτό. Εδώ τώρα έγινε turbo mode. Τώρα το βγάζω, αλλάζω εδώ πέρα, απενεργοποιήθηκε το turbo mode. Μπορεί να το κάνεις αυτό για οποιοδήποτε πλήκτρο έχεις. Αυτά που σας έδειξα με τα shortcuts μπορεί να τα κάνεις και στο iOS, χωρίς να χρειάζεται την εφαρμογή της GameSeed, να διαβάσεις το manual για να δεις τι μπορείς να κάνεις. Δουλεύει και σε Android παιχνίδια, αλλά δουλεύει και σε emulators όπως έχω εγώ εδώ μέσα. Να πω ότι μέσα από την εφαρμογή της GameSeed υπάρχει και η δυνατότητα, άμα διαλέξεις συγκεκριμένα παιχνίδια τα οποία δεν υποστηρίζουν χειριστήριο, να κάνεις ουσιαστικά αντιστοίχηση των touch controls που είναι πάνω στην οθόνη, πάνω στα πλήκτρα τα φυσικά, αλλά αυτό μπορεί να γίνει μόνο μέσα στην εφαρμογή. Για παράδειγμα το Genshin Impact, το οποίο δεν υποστηρίζει κανονικά χειριστήριο, μπορεί να φτιάξεις εσύ την αντιστοίχηση αυτή για να κάνεις τη δουλειά σου και να παίζεις με χειριστήριο. Ένα άλλο shortcut που έχεις, καθώς πατημένο το GameSeed button και το πάνω και κάτω του σταυρού, είναι να αυξομειώσεις την ένταση του ήχου. Από εδώ, να μην ψάχνεις τα πλήκτρα του τηλεφώνου. Δουλεύει μια χαρά, δεν έχω κανένα παράπονο για το πώς δουλεύει το χειριστήριο και είναι πολύ βολικό για να το κρατάς, γιατί ακριβώς τα grips είναι λίγο χοντρά, δεν είναι flat και είναι πιο εύκολο να βάλεις τα δάχτυλά σου και τα χέρια σου πάνω. Θα ενεργοποιήσουμε και το turbo τώρα για να το δεις πώς δουλεύει. Αυτό είναι το πλήκτρο, εντάξει. Πρέπει να το πατάω για να κάνει τέτοια. Άμα ενεργοποιήσω όμως το turbo με το X, τώρα το κρατάω πατημένο, δεν χρειάζεται να το πατήσω ξανά, να το πατάω ξανά και έχει ενεργοποιηθεί το turbo και αναβοσβήνει και αυτό εδώ αντίστοιχα. Φαίνεται ότι δουλεύει το turbo. Ενώ κάνοντας αυτή τη δουλειά πάλι, απενεργοποιήθηκε και τώρα πρέπει να το πατάω. Και είπαμε, αυτό μπορεί να το κάνεις για οποιοδήποτε πλήκτρο. Η άλλη εφαρμογή που μπορείς να εγκαταστήσεις είναι το Game Hub. Το Game Hub τώρα είναι μια εφαρμογή η οποία είναι αυτό που λέει το όνομα, ένα Game Hub για να βάλεις τα παιχνίδια σου. Απλά υποστηρίζει και τη δυνατότητα να βάλεις μέσα παιχνίδια του υπολογιστή
και να τα παίξει μέσω emulation. Αναλαμβάνει να τα κάνει αυτόματα όλα αυτά. Μπορεί να κατεβάσει και κάποια demos να τα βάλει μέσα, αλλά υποστηρίζει ταυτόχρονα και παιχνίδια τα οποία μπορεί να τα κάνει stream. Για παράδειγμα, τα οποία μπορεί να τα διαλέξεις εσύ ποια θα κάνεις stream παιχνίδια που τα έχεις ήδη στον υπολογιστή σου. Μπορεί να κατεβάσεις κατευθείαν παιχνίδια από το Android, ας πούμε, Control Support Google Play Games, να τα κατεβάσεις από εδώ. Αυτό το PC Link Game Streaming είναι παιχνίδια αυτά που σου λέει ότι πρέπει να τα κάνεις stream από το PC. Υπάρχουν διαφορετικοί τρόποι που μπορεί να τα χρησιμοποιήσεις και μπορείς από εδώ, αυτό το κεντρικό μενού, από πάνω πηγαίνεις στις υπόλοιπες εφαρμογές. Μπορείς μάλιστα να βάλεις και το Steam account σου και να δει τα παιχνίδια που έχεις στο Steam σου, τα οποία πιθανόν να μπορούν να παίξουν μέσω emulation για να τα κατεβάσεις στο κινητό μέσω της εφαρμογής που έχει μέσα για να κάνεις PC emulation. Παιδιά, τώρα αυτό εξαρτάται πάρα πολύ από το κινητό σου, από διάφορα πράγματα. Είναι κάτι που δεν είναι απαραίτητο σίγουρο ότι θα δουλέψει. Έτσι μπορείς να κάνεις stream από το PlayStation κατευθείαν εφόσον το συνδέσεις μέσω της εφαρμογής. Για παράδειγμα από εδώ διαλέγεις το launch method PS Remote Play PS Link. Για παράδειγμα, εντάξει, enabled while using the app. Hello, ουσιαστικά μέσα από εδώ βλέπει τα PlayStation που έχω και πάει να κάνει σύνδεση για να κάνει stream από εκεί. Δεν τα έχω συνδέσει. Μπορεί να το κάνει από εκεί πέρα. Εγώ έχω άλλη εφαρμογή να το κάνω αυτό, το PX Play, αλλά μπορεί να το κάνει κατευθείαν μέσα από εδώ. Αντίστοιχα και για το Xbox μπορεί να κάνει το ίδιο πράγμα, εφόσον έχει Xbox και θέλει να κάνει stream από το Xbox σου. Και εδώ πέρα είναι υπηρεσίες cloud που μπορείς να χρησιμοποιήσεις, να συνδέσεις το account σου δηλαδή και να παίξεις τα παιχνίδια σου από εκεί πέρα. GeForce Now και Amazon Luna. Το Luna δεν υπάρχει στην Ελλάδα, οπότε δεν μπορεί να το χρησιμοποιήσεις. Είναι ωραία εφαρμογή. Άμα δεν ξέρεις να τα κάνεις μόνος σου με άλλες εφαρμογές, εγώ για παράδειγμα έχω το Artemis τέλος πάντων και το Moonlight για να κάνω stream από το PC μου, δηλαδή μπορώ να το χρησιμοποιήσω το χειριστήριο κατευθείαν από εδώ, όπου έχω το PC μου εδώ πέρα, έτσι, και να πάω να φορτώσω ένα από τα παιχνίδια που του έχω βάλει μέσα στην πλατφόρμα για να πάω να τα παίξω, για να τα κάνω stream από εκεί. Αλλά αντί να έχεις ξεχωριστές εφαρμογές, χρησιμοποιείς το Game Hub με επιπλέον τη δυνατότητα που σου δίνει να παίξεις παιχνίδια, να κατεβάσεις παιχνίδια Steam Favorite PC Games. Μπορεί να κατεβάσεις κάποια demo να δεις άμα θα σου δουλέψει το emulation. Σου λέει εδώ πέρα κάνει download, PC Emulator γράφει εδώ. Κάνεις download, είναι 4 GB αυτό και μετά να δεις άμα θα σου παίξει. Αλλά αυτό το emulation των PC Games είναι κάτι πάρα πολύ δύσκολο και εξαρτάται πάρα πολύ από το κινητό σου, αν είναι καλό, αν δεν είναι καλό, από ρυθμίσεις πρέπει να κάνεις. Κάποια παιχνίδια που τα έχει εδώ, θεωρητικά άμα τα βάλεις θα παίξουν γιατί έχει έτοιμες τις ρυθμίσεις, αλλά είναι κάτι που εξαρτάται πάρα πολύ από πολλά διαφορετικά πράγματα. Εδώ, streaming platform, PS Remote Play, η PlayStation App, Steam Link, έτσι, Xbox κατευθείαν, Xbox Play που έχουμε πει να το κάνουμε κάποια στιγμή, XB Play, Remote Play ή το Moonlight Game Streaming, το οποίο και αυτό σου λέει κατέβασέ το. Αλλά εγώ το έχω εγκατεστημένο μια άλλη μορφή, το Artemis. Αυτά με τις εφαρμογές. Το Game Hub μπορεί να το κατεβάσετε ούτως ή άλλως, δεν χρειάζεται χειριστήριο της Gameser για να λειτουργήσει. Εμείς περισσότερο ενδιαφερόμαστε να μιλήσουμε για το Gameser H5 Lite Type-C χειριστήριο, ένα πολύ μικρό, ελαφρύ, οικονομικό. Δεν είναι κάτι από πλευράς ποιότητας κατασκευής, αλλά είναι πολύ βολικό να το βάλεις μαζί σου και να το χρησιμοποιήσεις και να παίξεις. Το γεγονός ότι έχει αυτό από κάτω βολεύει, γιατί χώρισε ακόμα και το 14 Ultra. Έχει τα Hall Effect χειριστήρια, αθόρυβο όσον αφορά στα πλήκτρα του και με ωραία grips σε μια normal τιμή. Άμα σας αρέσει να παίζεις στο κινητό ή ακόμα και σε tablet γιατί ανοίγει πάρα πολύ, είναι μια ενδιαφέρουσα λύση. Τα λέμε στο επόμενο. Αντί γεια.